Ήταν κι άλλο τριφύλι από κάτω. Ναι. Διαχώριζε μια νησίδα μέχρι τη μέση από το τριφύλι. Εσείς τι ώρα πήγατε εκεί? Εγώ είχα 7 ώρα πρωί. Ήταν εκεί τα πτώματα, δεν είχαν πάρει ακόμη. Τα πτώματα τα πήραν το μεσημέρι. Το μεσημέρι. Είδατε αίματα εκεί? Στο κάθε ένα που ήταν το πτώμα εκεί βεβαίως ήταν αίμα, αλλά η ιδέα είναι μία ότι ανά 30 μέτρα και στη μέση ήταν μεγάλος θάμνος, πήγαν τα άλλα τα δύο ήταν από κάτω. Φύλαγαν από κάτω. Εγώ εκείνο που ρωτάνε το εξής. Τα δύο ήταν μέσα στον δρόμο. Μέσα στον δρόμο ήταν σκοτωμένοι άλλοι δύο. Δεν ήταν. Ήταν πιο πάνω από τα μάξι. 30 μέτρα, να λέμε την αλήθεια. Εκείνο που θέλω να διευκρινίσουμε το εξής. Όπα, ήταν, είπαμε, ο ένας κάτω. Δίπλα ήταν ο άλλος. Τα δύο από κάτω 4. Και το άλλο έκανε να φύγει πιο πάνω. Ήταν 60-70 μέτρα. Το παιδί των 17 χρονών που πέταξε το όπλο και το κινητό του κλπ. Εκείνο που θέλω να διευκρινίσουμε το εξής. Τους σκοτώσανε επί τόπου, είδατε εσείς να υπάρχουν ίχνη αίματος, ότι μπορεί να είχαν τραυματιστεί αυτοί οι άνθρωποι και προσπαθούσαν να φύγουν? Τίποτα, η ίδια έγινε αυτή. Να μην λέμε τώρα, έχουμε από το πρωί από τις 7 ώρα. Έγινε περαστικά, βιαστικά, το σκυλί ζωντανό δίπλα από το πτώμα. Έγινε πατ-πατ, δηλαδή έγινε με ξύπνιους ανθρώπους. Ήταν 6, 7, 10 μπορεί να ήταν πολύ. Ήταν δηλαδή ομάδα. Έγινε παπ-παπ, δουλειά. Πώς λέμε, καθαρίζουμε τα κατάκα. Να μην λέμε τώρα υπερβολές. Αυτά εδώ τα παιδιά ήταν ήσυχα, κάθε μέρα κυνήγι. Εσείς ξέρετε από κυνηγετικά όπλα? Εγώ έχω που μικρό παιδί εδώ δίπλα έχω αναφερθεί, εδώ δίπλα. Γιατί σας ρωτάω, αλλά ξέρω, από μικρό παιδί. Υπάρχει μια διαφωνία στην έρευνα. Άλλοι λένε ότι τους σκοτώσανε με κυνηγετικά όπλα, με καραμπίνες, με πώς τις εκτέλεσαν μετά, επί τόπου τις εκτέλεσαν, όπως έκαναν οι Γερμανοί. Αυτό διευκρινίζουμε αυτή τη στιγμή. Υπήρχε δηλαδή και δεύτερος πυροβολισμός. Ναι, βεβαίως. Το κεφάλι, το είδατε εσείς το κεφάλι, ήταν χτυπημένο στο κεφάλι? Εγώ είδα σε απόσταση το πτώμα κάτω, δεν ακούγα. Το κεφάλι. Από ό,τι έμαθα, οι δύο ήταν ανοιγμένοι εδώ. Τι επικρατεί εδώ στο χωριό σαν... Εδώ είναι ήσυχο μέρος. Το ξέρω ότι είναι ήσυχο μέρος. Τι επικρατεί, λέω, στο χωριό σαν εντύπωση για το φωνικό αυτό? Ήταν εμπλοκή μεταξύ ομάδων κυνηγών? Ήταν μια εμπλοκή της ομάδας αυτής με πιθανή άλλη ομάδα σε διακίνηση ναρκωτικών? Άμα ήταν και τσακώθηκαν οι κυνηγοί με κυνηγοί, ενευρασμό ψυχής, θα φέγαγαν και το σκυλί, θα φέγαγαν και τα πρόβατα, ήταν τα πρόβατα δίπλα. Αυτά δεν πειράξαν τίποτα, πειράξανε παπ να εξαφανίσουν. Αμέσως έγινε, ταυτοχρόνως έγινε αυτή η δουλειά. Ο ένας φύλαγε από εδώ, ο άλλος φύλαγε γραμματικά. Δύο λεπτά, κάτι άλλο. Σε αυτή την περιοχή που έγινε το φωνικό, είναι μια περιοχή που διακινούνται ναρκωτικά, όπλα κλπ. Γιατί λένε ότι σε αυτό το δρόμο δίπλα του Ναχελό είναι πέρασμα τέτοιων λαθρεμπόρων. Το χωριό μου είναι το δοκί μου. Τα καλύβια αναφράφηκα. Γεννήθηκα εδώ στο δοκί μου. 5 χιλιόμετρα είναι τα καλύβια και μετά άλλα 6 χιλιόμετρα είναι τα κιλόκατρο. Εκεί που είναι αυτή η τοποθεσία από πιτσιρικά. Και τώρα είναι δίπλα. Να ξέρουμε τι λέμε, κύριε. Δίπλα έχει τα τετρίλια, έχει δέντρα του κράτους εδώ. Πώς το λέμε, του δασαριού. Δίπλα είναι του δασαριού. Μέσα στο δασαριού τα πηγαίνανε, θα κάνανε αυτή τη δουλειά. Αυτό ήταν η δουλειά περαστική αυτή. Πέσανε τα παιδιά απάνω και έγινε αυτή η δουλειά. Εννοείται δηλαδή ότι αυτοί οι άνθρωποι, οι 5 που σκοτώθηκαν, έπεσαν τυχαία επάνω σε μια ομάδα που διακινούσαν ναρκωτικά, όπλα, οτιδήποτε και τους σκοτώσανε για να μην μιλήσουμε. Δεν ξέρουμε ακόμα αυτό, διότι δίπλα είναι σπίτια. Είναι σπίτια δίπλα. Πιο πάνω είναι το... Αυτοί που είναι μέσα στα σπίτια δεν είδαν τίποτα. Ακούσανε τσέκι οι άνθρωποι. Ο άλλος από εκεί άρμε και λέει πιο κάτι, άκουσε 20-30 πυροβουλίες. Πού να ξέρεις, λέει, τσίκλους βαράνε, γιατί ήταν 5 ώρα. 5 ώρα, 5 και 10, 5 και 4. Ήταν ακόμα μέρα. Πήρε να σου πω, δεν ήταν να πεις τα μισά ή τα 10 ώρα τι γίνεται εδώ πάνω. Πολέμος. Εδώ είναι η αυτή. Έγινε πάτα αυτή η δουλειά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, αυτή είναι μια σειρά που ήταν εκεί πέρα. Πήγαμε στο χώρο αυτό που έχει περιφραχθεί βεβαίως από την αστυνομία. Δεν επιτρέπεται μέχρι σήμερα το βράδυ να μπει κανείς εκεί πέρα, γιατί μαζεύουν ακόμη στοιχεία.